Η καρδιά μου χτυπούσε σαν τρελή καθώ στεκόμουν στην είσοδο του μικρού καφέ. Ήταν ένα από τα αγαπημένα μου μέρη, γεμάτο ζεστέ αποχρώσει και διακριτικού ήχου από κουβέντε και γέλια που έσμιγαν με τον ήχο του αφρόγαλα. Την είδα να κάθεται στη γωνία, με τη μαύρη τη μπλούζα και το βλέμμα τη χαμένο έξω από το παράθυρο. Είχε μακριά, καστανά μαλλιά που έπεφταν στου ώμου τη σαν κύματα και χείλη που έμοιαζαν σχεδιασμένα για να λένε μυστικά. Πλησίασα με κομμένη ανάσα. Δεν την είχα ξαναδεί έτσι. Η Σοφία ήταν φίλη από τα παλιά, από τότε που σπουδάζαμε μαζί και μοιραζόμασταν τα όνειρά μα, τι αγωνίε μα, τι μικρέ τρέλε μα. Σήμερα όμω υπήρχε κάτι διαφορετικό στην ατμόσφαιρα, κάτι που έκανε τα πάντα να φαίνονται πιο έντονα, σχεδόν επικίνδυνα. Άργησα, τη ρώτησα, ενώ καθόμουν απέναντί τη. Το χαμογελό τη ήταν αυτό που με έκανε πάντα να αισθάνομαι ασφάλεια και αβεβαιότητα ταυτόχρονα. Όχι, πάντα στην ώρα σου είσαι, απάντησε, και το βλέμμα τη συνάντησε το δικό μου με μια σπίθα που δεν είχα ξαναδεί. Οι λέξει μα χόρευαν στον αέρα για λίγο. Απλέ και αθώε στην αρχή. Όμω κάθε φευγαλαία ματιά, κάθε δευτερόλεπτο που το γέλιο τη έβγαινε λίγο πιο δυνατό, μα έφερνε πιο κοντά σε μια αλήθεια που φοβόμασταν να παραδεχτούμε. Το χέρι τη ακουμπούσε στο τραπέζι, και χωρί να το σκεφτώ, έβαλα τη δική μου παλάμη πάνω από τη δική τη. Ένα ηλεκτρισμό πέρασε από μέσα μου, σαν να ήταν η πρώτη φορά που αγγίζαμε πραγματικά η μία την άλλη. Δεν είπαμε τίποτα, αλλά τα βλέμματά μα είχαν ήδη αρχίσει να μιλάνε. Σηκωθήκαμε σχεδόν ταυτόχρονα, χωρί να συμφωνήσουμε και κατευθυνθήκαμε προ την πόρτα. Το κρύο του φθινοπόρου μα υποδέχτηκε, και η ανάσα μα έγινε ομίχλη στο σκοτεινό δρόμο. Χαμογέλασα όταν ένιωσα τη Σοφία να σφίγγει το χέρι μου, σαν να φοβόταν να το αφήσει. Και εκεί, κάτω από το χλωμό φω μια παλιά λάμπα, με το θρόισμα των φίλων και τι σκιέ των περαστικών, την πλησίασα. Ένιωσα τη ζεστασιά τη ανάσα τη και άφησα τα χείλη μου να βρουν τα δικά τη. Ήταν η αρχή μια ιστορία που είχαμε και οι δύο αρνηθεί για πολύ καιρό να γράψουμε. Ήταν η αρχή τη δική μα αλήθεια.